Ο Hot λοιπόν Νάτσος, εδώ και 2 βίντεο, επιμένει να πούμε για τους Ισπανούς, αν είναι φίλοι μας ή όχι. Αγαπητέ Hot, οι Ισπανοί είναι μια πάρα πολύ παράξενη ράτσα. Οι Ήβηρες, εντάξει. Η Ιβηρία κατοικήθηκε, με προλαβαίνει ο Γρηγόρης, οι Ισπανοί δεν είναι φίλοι μας. Θυμάται κανείς να μου πει κάποιον αυτοκράτορα του Βυζαντίου, ο οποίος ήταν ισπανικής καταγωγής και κυνήγησε τους Έλληνες? Θυμάται κανείς? Όποιος το θυμηθεί, περιμένω να μου το πει. 1. Εντάξει, δεν λέει τίποτα αυτό. Ο άνθρωπος λέει οι Ισπανοί. Οι Έλληνες είχαν απικίες. Αν όχι απικίες, πιστεύω πως η Ιβηρία, θυμάστε ένα βίντεο που έκανα ότι οι Έλληνες απίκησαν πρώτοι την Αγγλία? Οι Έλληνες απίκησαν πρώτοι και την Ισπανία. Όποιος λέει το αντίθετο ψεύδεται. Λοιπόν, οι Έλληνες απίκησαν πρώτοι την Ισπανία, εντάξει, οι Μηνίες, και μετά πήγανε οι Φοίνικες. Έχει σημασία για ποιο λόγο το λέμε αυτό με τους Φοίνικες. Και μετά πήγανε οι Άραβες. Σωστή ο Γιώργος ο Βαρδής και ο Hot Νάτσος. Θεοδόσιος, παιδιά. Θα τα πούμε όλα σιγά σιγά. Ο Θεοδόσιος. Λοιπόν, ξέρετε πάρα πολύ καλά, ο λόγος για τον οποίο δεν παίρνω πολλές εγγραφές στο κανάλι, ξέρετε ποιος είναι? Έρχονται, τα λέγαμε σήμερα το πρωί στο Instagram με τον Dantec. Λοιπόν, έρχονται, μπαίνουν, κάνουν εγγραφή και με το που βλέπουν ότι αυτός κράζει χριστιανούς, φεύγουν. Παιδιά, πρέπει να μάθουμε να αποδεχόμαστε την αλήθεια, την ιστορική, και να ξέρουμε τι ακριβώς έγινε στη χώρα μας, ποιοι είναι οι εχθροί μας. Πολύ καλή ερώτηση από τον Hot Νάτσος. Και για ποιο λόγο συμβαίνει αυτό που συμβαίνει στη χώρα μας? Είναι οι Ιταλοί φίλοι μας? Ποιοι είναι σύμμαχοι της Ελλάδας? Εντάξει, λοιπόν, ο Δημήτρης λέει οι Ισπανοί ή οι Καταλανοί. Λοιπόν, εγώ νομίζω, παιδιά, ότι οι Καταλανοί είναι αυτοί, οι Βάσκοι, οι οποίοι κρατάνε, αν όχι από την Ελλάδα, κρατάνε σίγουρα, εντάξει, από την Ατλαντίδα. Διότι κανείς δεν μπορεί να καταλάβει το γονιδίωμα και το αίμα και τη γλώσσα των Βάσκων. Τους δυσκολεύει πάρα πολύ. Εντάξει, Γιώργο μου, εννοείται οι Έλληνες είχαν κοσμοκρατορία, όλοι οι γεννήματά μας είναι, εννοείται αυτό. Εννοείται. Νομίζω ότι όταν οι Μηνίες ήταν στην Ευρώπη και έχτιζαν τα ντολμέν και τα μενίρ, αυτά με κάνετε και τα λέω, αλλά δεν γίνεται, πρέπει να τα πω, θα σκάσω αν δεν τα πω. Πιστεύετε ότι οι Πρωτοάγγλοι, οι Σκοτσέζοι, οι Ιρλανδοί μπορούσαν να φτιάξουν μεγαλειθικά μνημεία? Όχι. Όχι φυσικά. Δεν είχαν τις γνώσεις για να το κάνουν αυτό. Αυτοί όμως οι οποίοι έκαναν τεράστιες αποξηράνσεις στην Θεσσαλία και έχτιζαν μεγαλειθικά μνημεία, αυτοί, υπήρχε περίπτωση το 4.000 π.Χ., 3.000 π.Χ., εφόσον οι Άγγλοι λένε ότι καταγόμαστε από κατοίκους της Μεσογείου, υπάρχει λοιπόν περίπτωση να είναι απόγονοι των Ελλήνων? Εγώ λέω ναι. Απικία του Δεδροποτάμου είναι. Λοιπόν, οι Ισπανοί έχουν απ' όλα. Λοιπόν, οι Ισπανοί έχουν Άραβες πλέον, έχουν Αλγερινούς πλέον, εντάξει, πολλούς, με τον πόλεμο που έχει γίνει. Λοιπόν, έχουν πολλούς ελληνικής καταγωγής, εντάξει, και έχουν και πάρα πολλούς οι οποίοι είναι αγνώστου καταγωγής, και αναφέρομαι στους Βάσκους, παιδιά, το είπα και πριν, οι οποίοι μάλλον πρέπει να κρατάνε από την αρχαία Ατλαντίδα. Αν όχι από την αρχαία Ατλαντίδα, πρέπει να κρατάνε από κάποια μετέπειτα εγκατάσταση των Ατλάντων, οι οποίοι μπορεί να πήγαν
διαφεύγοντας από εκεί στην Ισπανία ή σε κάποια άλλη χώρα ενδιάμεσα και μετά να πήγαν στην Ισπανία, διότι από την βύθιση της Ατλαντίδας μέχρι να αρχίσουν να φαίνονται σημάδια ανάκαμψης στην Ισπανία πέρασαν χιλιάδες χρόνια. Άρα πού ήταν οι Ισπανοί και καλά, οι Βάσκοι ας πούμε, οι πρωτοκάτοικοι της Ισπανίας, πού ζούσαν πριν? Εντάξει. Στην ερώτηση αν οι Ισπανοί μας μισούν, θα πω πως όχι. Ο λαός τους είναι τρομερά εγωιστής, τρομερά εγωιστής. Έχουν πάρα πολύ το αίσθημα εγώ είμαι Ισπανός, θεωρούνται όντως πολύ σημαντικοί, θεωρούν τον εαυτό τους πολύ σημαντικό, όπως και οι Πορτογάλοι επίσης. Αυτοί οι παιδιά που είναι άκρος φιλέλληνες είναι οι Γάλλοι. Δεν χωράει αμφισβήτηση σε αυτό το πράγμα. Άκρος φιλέλληνες νομίζω ότι είναι, αν έχουμε μια ξυφολόγχη στο χέρι μας, νομίζω ότι ολόκληρο το ξύφος είναι οι Γάλλοι και η λόγχη είναι οι Έλληνες. Τόσο πολύ. Οι Γάλλοι έχουν τρέλα με την Ελλάδα. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι δεν έχουμε συμπάθειες και από πλευράς Ισπανών, παιδιά. Καμία σχέση. Πιστεύω ότι οι Ισπανοί σαν λαός, όπως είπαμε και σε προηγούμενα επεισόδια, με τους Τούρκους, με τους Άραβες, με τόσες άλλες φυλές που έχουμε πιάσει στο στόμα μας, πιστεύω ότι οι Ισπανοί hot nachos, για να απαντήσω στο ερώτημά σου, μας χωνεύουν. Τώρα, αν μας θεωρούν προγόνους τους, όχι. Με τίποτα. Με τίποτα. Αν τους ρωτήσετε θα πούν ότι εμείς, παιδιά, βάγια κοντίος. Εμείς φυτρώσαμε εδώ μόνοι μας. Εντάξει. Δεν χωράει σε αυτό καμία αμφισβήτηση. Ενώ οι Γάλλοι, όχι μόνο η Μασσαλία, όχι μόνο η Μασσαλία, το έχω πει στο βίντεο μου για τον Ναπολέοντα. Εντάξει. Ότι οι Γάλλοι ένα τουλάχιστον 15-20%, τουλάχιστον το λιγότερο, ξέρουν και γνωρίζουν ότι βαστάνε από τους αρχαίους Έλληνες. Το ξέρουν. Δεν είναι απλά μόνο φιλέλληνες λόγω του ότι αγαπάνε τον Παρθενώνα και έρχονται το καλοκαίρι και φτιάχνουν σκίτσα του Παρθενώνα και της Ακρόπολης. Εντάξει. Όχι, δεν είναι μόνο αυτό. Είναι και ότι λατρεύουν και αγαπάνε σε πολύ μεγάλο ποσοστό την Ελλάδα, εμάς τους Έλληνες, αλλά και ξέρουν επίσης από πού βαστάνε. Δεν είναι χαζοί. Σε αντίθεση π.χ. με τους Ιταλούς, για τους οποίους θα τα λέμε και σε πολλά επεισόδια, με εξαίρεση, παιδιά, τους Γκρεκάνους, έτσι τους λένε, της νότιας Ιταλίας, εκεί στη Σικελία, εντάξει, και σε διάφορες άλλες περιοχές φυσικά της Ιταλίας, εκείνοι το παραδέχονται 100% ότι είναι αρχαίας ελληνικής καταγωγής, και μάλιστα ο αδερφός μου πριν λίγες ημέρες μου έστειλε ένα βίντεο το οποίο είχε επικεφαλίδα ότι αυτοί οι συγκεκριμένοι Γκρεκάνοι είναι ό,τι πιο κοντινό υπάρχει από άποψη DNA με τους αρχαίους Έλληνες. Εντάξει, άρα τι συμπεραίνουμε? Ότι φυσικά και διασώθηκε το αρχαίο ελληνικό γονίδιο και διασώθηκε σε εκείνες τις περιοχές, χωρίς φυσικά αυτό να σημαίνει, γιατί θα είναι ψέμα το να πούμε ότι δεν διασώθηκε και σε άλλες περιοχές της γης, διότι γίνεται ένας χαμός γενικότερα. Τώρα, αυτά για σήμερα, παιδιά. Αν δεν έχετε κάποια άλλη ερώτηση, εγώ θα σας προτείνω, όσους μπήκατε τώρα στο κανάλι, επόμενο θέμα για live, λέει ο Γιώργος, λαοί που δηλώνουν απόγονοι Ελλήνων. Δυνατό. Δυνατό, διότι οι λαοί που δηλώνουν απόγονοι Ελλήνων δεν υπάρχουν, ήδη διαφωνώ. Υπάρχουν όμως κάτοικοι λαών που δηλώνουν απόγονοι των Ελλήνων. Ας μην πούμε για τους Καλάς. Οι Καλάς είναι πολύ λίγο, Γιώργο. Οι Καλάς είναι τόσο. Υπάρχουν πολλοί άλλοι λαοί που δηλώνουν, λαοί, το ξαναλέω, υπάρχουν πολλές φιλετικές ομάδες, θα το πω, πολλές, πώς να το πω,
πολλοί πληθυσμοί, ακόμα καλύτερα, λοιπόν, που όντως δηλώνουν απόγονοι Ελλήνων. Αλλά αυτά θα τα πούμε σε επόμενο επεισόδιο. Τώρα, τι προτείνω? Να μιλήσουμε για σύβυλες, λέει η Αθηνά. Αυτό με τις σύβυλες είναι τρομερή ιδέα. Έπρεπε να είχα μαζί μου ένα στυλό να τα σημειώσω. Πολύ ωραίες και οι δύο οι προτάσεις, Γιώργο και Αθηνά. Πάρα πολύ ωραίες και οι δύο οι προτάσεις. Θα τα σημειώσω, σύβυλες και ποιοι λαοί δηλώνουν απόγονοι των Ελλήνων. Ωραία. Θα τα σημειώσω και τα δύο αυτά και θα κάνουμε ένα επόμενο live. Να κάτσω, να ψάξω, να βρω αναφορές. Ήδη έχω πολλά στο μυαλό μου. Ειδικά αυτό που λες για τους απογόνους των Ελλήνων. Έχω πάρα πολλά, απλά να ξέρεις, θα πω πράγματα που δεν θα αρέσουν σε πολλούς. Εντάξει. Δεν ξέρω αν θα συμφωνήσετε. Ενδεχομένως να ακούσετε πράγματα που δεν θα συμφωνήσετε όμως. Πράγματα που δεν θα σας αρέσουν καθόλου. Αθηνά, ειδικά για σένα το λέω. Πράγματα για τα οποία αν θα τα ακούσουν οι γυναίκες δεν θα τους αρέσουν. Το ποιοι λαοί δηλώνουν απόγονοι των Ελλήνων. Και θα καταλάβεις, Αθηνά, για ποιο λόγο το λέω. Θα το καταλάβεις. Λοιπόν, τι προτείνω να δείτε μετά από το σημερινό το βίντεο? Αν θέλετε. Αν θέλετε, δείτε αυτό με, με την πόλη που βρέθηκε στο Ιράκ του Μεγάλου Αλεξάνδρου, το οποίο βγάτε από μέσα σου, Γιάννη. Λέει ο Γιώργος. Μα δεν μπορώ τώρα να τα πω, είναι... Δεν ξέρω ρε φίλε, αλλά άμα τα πω τώρα θα γίνει ένας χαμός. Και επειδή όχι, δεν είναι ο σκοπός του σημερινού του βίντεο, ρε παιδί μου, πώς να σου το πω, με καταλαβαίνεις τι εννοώ? Να πλατιάσουμε, ναι, αλλά λίγο έτσι να κρατήσουμε για την επόμενη φορά, για να είναι και πιο πολύ μέσα στο θέμα. Λοιπόν, τι έχω να σας προτείνω όσους δεν χορτάσετε το σημερινό? Εντάξει, ανέκαψαν οι Άραβες ή οι Χριστιανοί τη βιβλιοθήκη της Αλεξάνδρειας? Είναι πολύ εύκολη απάντηση, αλλά το βίντεο είναι πολύ καλό. Ότι οι αρχαίοι Έλληνες ανακάλυψαν, εντάξει, την ακολουθία Φιμπονάτσι. Υπάρχει και αυτό στο κανάλι. Και όχι φυσικά οι Ιταλοί. Λοιπόν, επίσης παιδιά, σας προτείνω αυτό που λέγαμε πριν, ότι οι αρχαίοι Έλληνες ίδρυσαν στην ουσία την Αγγλία το 3000 π.Χ. Και ποιοι ήταν αυτοί οι αρχαίοι Έλληνες? Ήταν οι Μηνύες. Και τώρα παιδιά, πριν κλείσω, να πω κάτι το οποίο για μένα προσωπικά είναι σαν σκοπός ζωής. Να το πω? Να το πω ή όχι? Λοιπόν, ο Γιώργος στέλνει 100. Αρχαίοι Μηνύες, παιδιά. Ωραία. Θα με ακούσετε πάρα πολλές φορές να το λέω αυτό. Ξέρουμε ποια ήταν η ονομασία των Ελλήνων περίπου το 2 με 3.000 π.Χ. Υπάρχει κάποιος, παιδιά, που μπορεί αυτό να μου το πει? Διότι, ο Όμηρος το 900 με 800 περίπου αρχίζει και μας λέει Αχαιοί, εντάξει, Έλληνες, έτσι, και πετάει Αργοί, εννοείται από το Άργος. Λοιπόν, αρχίζει και μας λέει διάφορα πράγματα για το ποιοι ήταν. Ωραία. Ποιοι ήταν αυτοί που πήραν μέρος στον πόλεμο που έγινε στο Ήλιον. Ωραία. Εκεί έχουμε την πρώτη αναφορά, επειδή είναι γραμμένο. Τώρα, Γρεκοί, λέει ο Γιώργος. Γρεκοί, Αχαιοί, Αργίτες, εντάξει, όπως βλέπεις, Έλληνες. Όπως βλέπεις, αυτά είναι, τα πιο πολλά από αυτά είναι ράτσες. Σελί, λέει ο Γιώργος. Ναι, Σελί, ναι, είναι από τις πιο αρχαίες. Αν πιστέψουμε τον Ηλία Τσατσόμυρο, του οποίου το βιβλίο κάπου εδώ πρέπει να είναι, σχετικά με το ελληνικό αλφάβητο, πώς δημιουργήθηκε, αν και έχω κάποιους ενδιασμούς σχετικά με το πώς δημιουργήθηκε, δεν θα ήθελα να πιστέψω ότι δημιουργήθηκε μόνο από τους ήχους, από τη θάλασσα και από όλα αυτά. Εγώ πιστεύω ότι είναι
πιο μαθηματική και πιο γεωμετρική η ελληνική γλώσσα από τους φυσικούς ήχους. Σελή, γρεκή και ούτω καθεξής, λες Γιώργο. Άρα, μήπως και οι Έλληνες ήταν περιοχή? Θα δείτε ένα βίντεο για τους πρωτοέλληνες μηνύες. Κωσιβάκης νομίζω λέγεται ο ερευνητής. Το είδα και το ρούφηξα έτσι. Κλακ. Το έχω απορροφήσει. Θα το ξαναδώ, εννοείται, και δεύτερη και τρίτη φορά. Διότι ο άνθρωπος λέει ότι υπήρχε, παιδιά, πόλη, περιοχή, οικισμός, χωριό στην Ελλάδα που ίδρυσαν οι μηνύες, το οποίο είχε την ονομασία Ελλάς. Και αυτό είναι κάτι το οποίο δεν έχει αποδειχθεί ακόμα μέχρι σήμερα αρχαιολογικά. Θα μου πείτε πώς να βρεθεί, αφού οι μηνύες υποτίθεται δεν είχαν γλώσσα. Πώς θα βρούμε το χωριό που λέγεται Ελλάς? Δεν γράφαν υποτίθεται οι πρωτοέλληνες μηνύες. Άρα λοιπόν υπήρχε πανελληνικό δόγμα στην αρχαία Ελλάδα. Πελασγοί, Σελή και Γρεκοί ήταν μέχρι τον κατακλυσμό του Δευκαλίωνα. Μετά Πελασγοί, Αχαιοί. Περίμενε Γιώργο. Δηλαδή οι Πελοποννήσοι λέγονταν πριν Σελή και Γρεκοί? Όχι, γιατί λέγονταν Πελασγοί νομίζω απανέκαθεν. Ακόμα και αργοί. Αυτό λίγο δεν ξέρω. Η Σελή που λες Γιώργο ήταν στη Θεσσαλία. Εντάξει, 100%. Για τους Γρεκούς έχω επιφυλάξεις. Δεν ξέρω που ήταν. Οι Πελασγοί, παιδιά, οι Πελασγοί τα είχαν όλα. Πελοπόννησο, στερεά Ελλάδα, Θεσσαλία, Αλβανία, ολόκληρη, Κροατία. Μέχρι την Κροατία έχουν βρεθεί αρχαία φρούρια των Πελασγών. Δαλματία συγκεκριμένα. Δεν ξέρω αν είχαν φτάσει τόσο μακριά όπως π.χ. Σλοβενία ή Σερβία. Εκεί θα το ψάξω κι άλλο. Πάντως έχω βρει πάρα πολλές αναφορές. Τι θέλω να πω με αυτό που λέω τώρα? Είχανε, πιστεύετε, οι Έλληνες πανελληνική γνώση και όνομα πριν από αυτούς τους κατακλυσμούς? Διότι ό,τι πληροφορίες έχουμε, τους έχουμε από τον Πλάτωνα. Εντάξει, σχετικά με την Ατλαντίδα. Η Αθηνά λέει μπράβο Αθηνά, Ίωνες Δωρείς. Ίωνες, παράλια Μικράς Ασίας. Δωρείς, βουνά, σίγουρα βουνά. Και νομίζω και κάποιος βορράς, απλά δεν ξέρω πόσο βορράς ήτανε η Δωρείς. Πού ήτανε και πού... παιδιά, για τους Δωρείς χτυπάτε φλέβα. Γιατί για τους Δωρείς έχουμε να ανακαλύψουμε πάρα πολλά ακόμα. Πού ήταν οι Δωρείς και ξαφνικά ξεπετάγονται με το Μέγα Αλέξανδρο και με το Φίλιππο? Πριν 1500, 1800, 900. Πού? Από το πουθενά κάνουν ένα μπαμ και ξαφνικά βλέπεις να έχουν έναν τόσο τεράστιο στρατό και να κατακτούν όλο τον κόσμο. Αλήθεια τώρα? Λοιπόν, ερώτηση κρίσεως. Ποια χώρα είναι αυτή τη στιγμή πολύ δυνατή? Γι' αυτό λέω για τους προγόνους, λέει Αθηνά. Ποια χώρα αυτή τη στιγμή, παιδιά, πιστεύετε είναι καυκάσια λευκή και είναι υπερβολικά δυνατή στρατιωτικά και έχει πάρα πολύ μεγάλο πληθυσμό? Όποιος το απαντήσει, έχετε ακριβώς 1 λεπτό να το απαντήσετε. Ακριβώς 1 λεπτό. Διότι υπάρχει περίπτωση οι Δωρείς να μην κατεβήκανε από τον βορρά. Όπου βορρά, τι λέμε βορρά? Γερμανία, Σλοβακία, Σλοβενία, Ρουμανία, Σουηδία. Vikings ήταν οι Δωρείς. Τι ήταν οι Δωρείς? Λοιπόν, υπάρχει μια περίπτωση, όποιος το μαντέψει, αλήθεια, του κερνάω πόσους καφέδες?
Άμα ήταν εδώ τώρα παπουτσί, θα του έλεγα 5 καφέδες, φίλε. Λοιπόν, όποιος το μαντέψει, εντάξει, για μένα, μαζί με την Ελένη Στεριώτη, συνδρομητής του Φλεβάρη. Ποιος λαός τώρα στην Ευρώπη είναι λευκός Καυκάσιος, υπερβολικά δυνατός στρατιωτικά? Νάτος ο Γρηγόρης. Νάτος, με πρόλαβε, Ρωσία. Αν τώρα, παιδιά, μ' ακούσουν οι αρχαιολόγοι, θα λένε τι λέει αυτός. Το κατάλαβε και ο Γιώργος. Ρωσία. Σε πρόλαβε ο Γρηγόρης, παιδιά, αλλά νομίζω ότι αυτά που σας έδωσα σαν hints, εντάξει, και ο Γιάννης ο Σπυρίδης το είδε με την πρώτη. Ρωσία. Γιατί ρε παιδιά όμως, γιατί? Εντάξει, δηλαδή εμφανίζεται ξαφνικά από το πουθενά ο Μέγας Αλεξανδρός και ο Φίλιππος και φυσικά οι προγόνους, έτσι. Να μην λέμε μόνο αυτούς τους δύο, απλά αυτοί είναι οι πιο τέτοιοι. Εμφανίζονται ξαφνικά με έναν πολυπληθή στρατό, τον οποίο είναι πραγματικά να απορείς πότε πρόλαβαν, πότε τον έθρεψαν, πότε τον τάισαν, πότε οργανώθηκαν, πότε συσπυρώθηκαν σαν μάζα, σαν λαός και πότε σαν group, σαν εθνότητα, σαν δωρείς, σαν Μακεδόνες. Εντάξει, άρα πρέπει να είχαν πολύ πιο πριν αυτήν τη συνείδηση και πρέπει, γιατί δεν βρίσκουμε πάρα πολλά κατάλοιπα των δωριαίων στη Μακεδονία πριν από το 800-900 π.Χ. Άρα αυτοί οι άνθρωποι, ρε παιδιά, μην τρελαθούμε, κάπου δεν πρέπει να κατοικούσαν πιο πριν, εντάξει. Και επειδή αυτό το κάπου, παιδιά, δεν μπορεί να είναι ο Βορράς, διότι ήταν ως επιτοπλίστων παγωμένος, εντάξει. Η περιοχή του Καυκάσου τότε δεν ήταν τόσο δυσίωνη για να επιβιώσει μια φυλή. Για ποιο λόγο το λέω αυτό? Διότι έχουν βρεθεί, παιδιά, πάρα πολλά πράγματα και σήμερα, κοιτάξτε, ξεκίνησαμε να συζητάμε, γιατί μου αρέσουν τα live. Ξεκίνησαμε να συζητάμε για τα κουνούπια και πώς θα επηρεάσουν το ανοσοποιητικό σύστημα του ανθρώπου το επόμενο διάστημα σε συνδυασμό με το εμβόλιο, έτσι. Και φτάσαμε να συζητάμε για τους δωρείς, αν κατάγονται ή όχι από τη Ρωσία. Διότι, θα σας πω γιατί. Έχουν βρεθεί, παιδιά, πάρα πολλά, μα πάρα πολλά αρχαιολογικά ευρήματα, όχι μόνο στον Κάφκασο, και στη Ρωσία ακόμα. Και στη Ρωσία. Εντάξει, τα οποία εμένα προσωπικά σαν Γιάννη μου δίνουν τρομερό πάτημα να σκεφτώ μήπως έχει ξεφύγει κάτι από τους αρχαιολόγους επίτηδες. Όπως τώρα θα βάλω φωτιά. Πρέπει να βάλω φωτιά. Θα βάλω φωτιά. Να βάλω ή να μην βάλω φωτιά? Γρηγόρη. Εκτός λοιπόν από το γεγονός το πόσο γρήγορα, θα το δούμε αυτό σε επόμενα επεισόδια, παιδιά, το πόσο γρήγορα οι δωρείς οργανώθηκαν από τον Φίλιππο και από τους προγόνους τους και κάναν ό,τι κάναν με τη Μακεδονία και θέρισαν κυριολεκτικά τον τότε γνωστό κόσμο, εντάξει. Όταν λέω θέρισαν δεν εννοώ έσφαξαν, εννοώ ότι κατάκτησαν, εννοώ ότι, εντάξει, πήγαν και έκαναν ντου και τα πήραν όλα ενωμένοι, διότι έβλεπαν πόσο πολύ κοιμόμαστε. Φοβερό το πώς εξελίσσεται η συζήτηση, λέει η Αθηνά. Δεν ξέρεις ποτέ όταν κάνεις ένα live το πώς θα ξεκινήσει. Γιατί το πιάσαμε από τους Ισπανούς και δες τώρα που καταλήξαμε να συζητάμε. Γι' αυτό πάντα σας λέω, μακάρι να μπορούσαμε να τα συζητάμε και από κοντά αυτά όλα. Κάψτα, λέει η Αθηνά. Μακάρι να μπορούσαμε να τα λέγαμε και από κοντά. Λοιπόν, παιδιά, πρέπει να τα γράψω, δεν γίνεται, πρέπει να σημειώσω. Με συγχωρείτε λίγο τώρα, έτσι, αλλά επειδή είναι και live και επειδή πραγματικά με πιάνετε εξαπίνης, θα πρέπει να τα σημειώσω λίγο για να μην μου την πείτε. Σύβιλες, είπε η Αθηνά. Σύβιλες. Λοιπόν, 1. 2 είναι οι απόγονοι των Ελλήνων. Θα σας πω σε λίγο ποιο θα είναι το 3. Απόγονοι Ελλήνων, εντάξει. Το τρίτο είναι οι δωρείς, το οποίο, παιδιά, θα το καλύψουμε σε επόμενο επεισόδιο, το οποίο είναι πραγματικά τεράστιο. Μπήκε και ο Nobody. Ήρθα, άργησα. Ναι, άργησες. Πού είσαι? Λοιπόν, οι απόγονοι των Λεμουρίων. Μπήκες και μπήκες δυνατά κιόλας. Οι απόγονοι των Λεμουρίων πού είναι? Και αυτή η θαμμένη πόλη χωριό είναι κάπου κάτω από τη Θεσσαλία. Λέει
Ο Nobody. Και συνεχίζει. Παρεμπιπτόντως το όνομα Πελοπόννησος σημαίνει νήσος του Πέλοπα, ο οποίος ήταν βασιλιάς ή κάτι άλλο αλληγορικά. Ναι. Nobody λέγαμε μόλις τώρα ότι ετοιμαζόμαστε να κάνουμε. Είναι παραποιημένη η ιστορία που διδαχτήκαμε, λέει ο Γρηγόρης. Είναι. Γρηγόρη, είναι παραποιημένη. Άστο. Λοιπόν, παιδιά, και ένα ακόμα το οποίο θα σας ενοχλήσει τώρα, γιατί η Αθηνά είπε κάψτε τα βάλε φωτιά. Είναι, παιδιά, για τον αληθινό εχθρό των Ελλήνων. Μη βιαστείτε, εδώ την έχετε την απάντηση, το ξέρω, αλλά δεν είναι αυτή ο υποτιθέμενος εχθρός των Ελλήνων οι Εβραίοι. Εντάξει. Λοιπόν, όλα έχουν την απόλυτη σημασία στις λέξεις. Π.χ. εγώ μένω στην Πύλο, όπου Πύλος είναι πύλη. Και Πύλος, επειδή, θα σου πω γιατί δεν πιστεύω ότι είναι μόνο πύλη. Διότι άμα ήταν μόνο πύλη, Αθηνά, θα το λέγανε πύλη. Εντάξει. Και έχει και πύλιο, και έχει και πύλιο με ήτα γιώτα όμικρον, και έχει και Πύλος μόνο με ήτα λάμδα όμικρον ωμέγα. Όλα έχουν την δική τους ξεχωριστή σημασία. Άλλο πύλη, άλλο πύλιο, άλλο Πύλος. Θα τα πούμε όμως αυτά, διότι έχουμε να κάνουμε, Αθηνά, πάρα πολλές ετυμολογήσεις. Στα βραδινά τα live τα οποία θα κάνουμε κάθε φορά στις 10 η ώρα, εντάξει, να ξέρετε, θα κάνουμε και πολλές ετυμολογήσεις όπως κάναμε με τον Οδυσσέα, το οποίο το θεωρώ πολύ μεγάλη επιτυχία. Τώρα, προχωράμε. Παιδιά, οι Εβραίοι είναι αυτοί, αλήθεια τώρα, είναι οι Εβραίοι ο εχθρός των Ελλήνων? Είμαι σίγουρος ότι οι 5 από τους 10 θα γράψετε ναι, έτσι. Λοιπόν, εγώ πιστεύω πως δεν είναι οι Εβραίοι ακριβώς ο εχθρός των Ελλήνων. Πιστεύω πως ενδεχομένως να είναι το ιερατείο τους εχθρικό. Πώς είναι η πολιτική των Τούρκων που είναι οι πιο πολλοί? Βλέπε Μπαχτσελή, βλέπε, να μην πω κι άλλα ονόματα, Ερπετοειδής. Εντάξει, κάντο λίγο πιο αργά να προλαβαίνουμε όλοι, λέει η Αθηνά. Οι σιωνιστές, λέει ο Γιάννης. Αθηνά μου, προσπαθώ να το κάνω πιο αργά, αλλά είναι πάρα πολύ δύσκολο. Εννοείς χρονικά, π.χ. 11. Μακάρι να μπορούσα, αλλά δεν ξέρω αν και κατά πόσον θα συμφωνούσαν και οι υπόλοιποι. Θα κάνω ένα γκάλωπ στο κανάλι, Αθηνά, να δω αν μπορούν π.χ. 10:30 και 11. Αν και να σου πω κάτι, αν το κάνω 10:30 και 11, μπορεί και να με έχει πιάσει ο ύπνος, να είμαι έτσι. Λοιπόν, αυτό, παιδιά, με τους Εβραίους έχω βρει πάρα πολλά πράγματα. Όχι πάρα πολλά, αλλά αρκετά στοιχεία τα οποία με έχουν οδηγήσει στο συμπέρασμα ότι ή έχουν ελληνική καταγωγή και το κρύβουν και το έχουν παραλλάξει, ή αναπτύχθηκαν παράλληλα με τον ελληνικό πολιτισμό μαζί, ταυτόχρονα. Όταν λέω μαζί ταυτόχρονα εννοώ σχεδόν ενωμένοι, το εννοώ γεωγραφικά αυτό, σαν θέση. Εντάξει, ο Δημήτρης λέει οι ίδιοι Έλληνες είναι εχθρός των Ελλήνων, και αυτό σωστό. Μεγάλη κουβέντα, πολύ μεγάλη κουβέντα. Λοιπόν, αλλά θα σου πω ότι υπάρχουν πολλά στοιχεία, εντάξει, που δεικνύουν, δεν αποδεικνύουν, που δείχνουν ότι κάποια στιγμή μπορεί να ξεκίνησαν από μια ταυτόχρονη κοιτίδα αυτοί οι δύο. Και όποιος πιστεύει πως δεν είναι έτσι, θα εκπλαγεί με αυτά που θα πούμε σε επόμενα επεισόδια. Άσε τον ερευνητή που τον φήμωσαν, που έλεγε ότι τα εβραϊκά και τα ελληνικά είναι σχεδόν το ίδιο. Το θυμάστε αυτό? Νομίζω, πώς τον λέγανε, νομίζω τον λέγανε Γεχούντα, αν θυμάμαι καλά.
ο οποίος έλεγε ότι τα εβραϊκά και τα ελληνικά σαν γλώσσα μοιάζουν πάρα πολύ. Εντάξει. Ο Hot Nachos λέει από κουνούπια καταλήξαμε σε δωρείς. Εσύ φταίς που δεν με αφήνεις ήσυχο. Γιατί πέταξες εκείνο το Ισπανοί είναι φίλοι μας, το οποίο το πέταξες και σε προηγούμενο επεισόδιο. Λοιπόν, και τώρα εγώ τι να κάνω, να ονομάσω το σημερινό το βίντεο πώς να πάρεις προστασία από τα κουνούπια και ποιοι ήταν οι δωρείς. Δεν γίνεται. Λοιπόν, Γιαχούντα λέει ο Γιάννης. Ακριβώς. Αυτός πρέπει να είναι ο Γιαχούντα. Λοιπόν, παιδιά, έχουμε να πούμε πάρα πολλά. Πάρα πολλά. Αγαπητή μου Αθηνά, έχουμε να πούμε πάρα πολλά σε επόμενα επεισόδια. Εντάξει, όσοι μπορείτε και προλαβαίνετε, αν μπορείτε, κοιτάξτε 10 η ώρα να είστε μέσα. Εγώ θα κάνω ένα γκάλοπ μπας και το μετριάσω λίγο με το 10:30. Κάπου εκεί. Εντάξει. Ονόμασέ το λέει nobody, λίγο απ' όλα και ό,τι να είναι. Ναι. Το σημερινό πραγματικά όμως, γιατί το κάναμε κουλουβάχαρο, δηλαδή τα πήραμε όλα μαζί. Έχουμε συνοχή nobody, απλά φταίει ο Hot που πέταξε εκείνο το η Ισπανή τι είναι. Λοιπόν, η Αθηνά λέει πως είναι ίδια, η ελληνική γλώσσα είναι η τέλεια γλώσσα. Και ποιος είπε ότι και τα εβραϊκά δεν είναι ωραία γλώσσα? Επειδή δεν τα ξέρουμε? Πάντα μικρό καλάθι. Ή ποιος είπε ότι τα εβραϊκά δεν υπάρχει περίπτωση να είναι ένα νεκρό, αποκομμένο, πρόσεξε, κατακάθι από τα αρχαία ελληνικά? Ποιος είπε ότι ενδεχομένως στην Ατλαντίδα, τώρα ετοιμάζω για κεφαλικά Αθηνά, ετοιμάζω για κεφαλικά, ποιος είπε ότι στην αρχαία Ατλαντίδα οι κάτοικοι δεν μιλούσαν και ελληνικά και εβραϊκά και αιγυπτιακά? Όπου οι λαοί δεν εννοώ από ακουστική, θα σου πω. Και από μαθηματική να το πεις και από γεωμετρική να το πεις, πάλι πέφτεις μέσα. Γιατί έχουν και αυτή γεωμετρία. Δεν το ήξερα, το έμαθα. Λοιπόν, ποιος λέει ότι αυτά όλα δεν ήταν το ίδιο στην αρχαία Ατλαντίδα, παιδιά? Εντάξει. Και δεν εννοώ μόνο σαν γλώσσες, εννοώ σαν συνομοταξία λαών. Να συνυπήρχαν, εντάξει, και στην ουσία να γίνει ένα μπαμ και να φύγαμε ο καθένας στην δική του κατεύθυνση. Διότι πάρα πολλές λέξεις είναι οι ίδιες, παιδιά. Αυτό έχει σημασία. Πάρα πολλές λέξεις είναι οι ίδιες. Απλά τι έγινε? Με τα χρόνια άλλαξε η προφορά τους λόγω γεωγραφίας. Εντάξει. Λόγω γεωγραφίας. Η λέξη ραδιόφωνο, παιδιά, είναι ακριβώς ίδια, λέμε τώρα π.χ. και στα αγγλικά radiophone. Γιατί όμως ο Έλληνας λέει ραδιόφωνο ενώ ο Άγγλος λέει radiophone? Είναι ξεκάθαρα θέμα προφοράς λόγω γεωγραφίας. Ο Γερμανός π.χ. μπορεί να το πει radiophone. Εντάξει. Άρα φανταστείτε πριν από χιλιάδες χρόνια πριν, τι μπορεί να παίχτηκε με τις αρχαίες γλώσσες και πόσο πολύ μπορεί αυτές, παιδιά, να αλλάξανε και να έγινε ένα τεράστιο μείγμα, εντάξει, το οποίο σήμερα δεν μπορούμε φυσικά με τίποτα να βρούμε τα ίχνη του, να κάνουμε ιχνηλάτηση. Ο Πλούταρχος είπε ότι στην Ατλαντίδα υπήρχαν μόνο Έλληνες. Με τίποτα. Δεν το νομίζω με τίποτα αυτό. Με τίποτα. Διότι αν είναι σωστές οι πληροφορίες ότι τις πυραμίδες και την Αίγυπτο τις ίδρυσαν οι Άτλαντες, οι απόγονοι αυτών που φτάσανε εκεί, και όχι μόνο αυτά και πολλά άλλα μνημεία τα οποία τώρα εξαφανίστηκαν, δεν το πιστεύω ότι εκεί ζούσαν μόνο Έλληνες. Ο Nobody λέει τα λατινικά δεν δημιουργήθηκαν σε κάποιο νησί της Ελλάδας? Επίσης, γιατί μιλάμε περισσότερο για ατλαντικά πράγματα και όχι για τη Λεμουρία? Κάτω από τον ειρηνικό είναι. Εγώ πιστεύω, λέει Αθηνά, πως όλες έχουν βάσει την αρχαία ελληνική γραμματική.
Λοιπόν, να τα πιάσω λίγο ένα-ένα, γιατί γράφεται τώρα. Ο Adim Soft λέει: οι Δωρείς έφυγαν λόγω γεωλογικής καταστροφής στον Αιγαιακό χώρο. Επέστρεψαν αργότερα και έγιναν οι Μακεδόνες. Αυτό πιστοποιείται από πολιτιακές ομοιότητες, μάλλον λες πολιτιστικές ομοιότητες σε σύμβολα, γλώσσα και άλλα. Πάρα πολύ σωστό. Παιδιά, βυθίζεται η Αιγίδα, φεύγουν. Πού πήγανε? Ρωσία, πού πήγαν? Και ξαναγυρίζουν πίσω. Λοιπόν, να τα πιάσουμε όλα ένα-ένα. Δεν πιστεύω ότι στην Ατλαντίδα ζούσαν μόνο Έλληνες, με τίποτα. Γιατί τις πυραμίδες μετά στο Μεξικό και στην Κεντρική Αμερική και στην Νότια Αμερική δεν τις κατασκεύασαν μόνο Έλληνες, τις κατασκεύασαν Μάγιας και Αζτέκοι και Ίνκας, οι οποίοι μάλλον ήταν απόγονοι των Ατλάντων και αυτοί. Να μην το ξεχνάμε αυτό, παιδιά. Nobody. Επίσης ερώτηση, τα λατινικά. Τα λατινικά, παιδιά, είναι 100% είναι 100% ελληνική παραφθορά. 100%. Όσον αφορά τη λεμουρία που λες nobody, χτυπάς φλέβα, είσαι σε πάρα πολύ σωστό δρόμο για τη λεμουρία. Τόσο σωστό που πραγματικά ανησυχώ, διότι στη λεμουρία κρύβεται το μυστικό της καταγωγής των Ελλήνων. Εντάξει, το πώς και το γιατί θα το δούμε. Είναι πολύ μεγάλη κουβέντα. Και η Αθηνά που είπε ότι εγώ πιστεύω πως όλες έχουν βάσει την αρχαία ελληνική γραμματική, να πούμε ότι για την εβραϊκή δεν το έχω ψάξει τόσο καλά, αλλά ξέρω σίγουρα ότι όπως ακριβώς έχει λεξαρίθμους η ελληνική, έχουν και οι Εβραίοι. 100%. Και αυτό που σου λέω για τους λεξαρίθμους θα στο αφήσω για επόμενο επεισόδιο, το σημειώνω, διότι υπάρχει μια πάρα πολύ ωραία απόδειξη για το αν και εφόσον ο Αντίχριστος ενσαρκώθηκε στη γη κάποια στιγμή. Και καλά, σύμφωνα με τους Εβραίους. Και ποιος ήταν αυτός? Εγώ ξέρω ποιος ήταν. Λέει ο Adim Soft, τους Σπαρτιάτες, το συνεχίζει. Είχαν, λέει, οι Μακεδόνες ομοιότητες, λέει, εντάξει, και σύμβολα, λέει, και γλώσσα και άλλα, λέει, παρόμοια με τους Σπαρτιάτες, και γι' αυτό λόγο δεν πήραν μέρος και στις εκστρατείες. Θέλει να μας πει ο Adim Soft ότι υπήρχε τεράστια ομοιότητα μεταξύ Δωριαίων, Μακεδόνων και Σπαρτιατών, οι δύο πιο ετοιμοπόλεμοι, να πω, λαοί της Ελλάδας, μαζί φυσικά και με τους Κρήτες. Λοιπόν, και λέει ότι στην ουσία τι έγινε? Είχαν φύγει από τον Αιγαιακό χώρο με τη βύθιση της Αιγίδας. Εμάς μας ενδιαφέρει, Adim Soft, πού πήγανε. Αυτό μας ενδιαφέρει. Όταν βυθίστηκε η Αιγίδα, παιδιά, μας ενδιαφέρει πού πήγανε. Σίγουρα ίδρυσαν την αρχαία Θράκη, τους οποίους τους λένε ξένους, ότι δεν είναι Έλληνες, αλλά εγώ έχω πολύ μεγάλη μέσα μου την υπόνοια ότι είναι Έλληνες και οι Θράκες, ενώ τους αρχαίους Θράκες, τους Αλογατάδες, εντάξει, κάποιοι έτσι λένε πως δεν είναι Έλληνες. Θα τα δούμε όμως και αυτά, αλλά επειδή στο συγκεκριμένο μιλάμε για τους Μακεδόνες Δωριείς, έχει πολύ μεγάλη σημασία το που πήγανε. Πολύ μεγάλη σημασία. Και όχι μόνο που πήγανε, πόσο μακριά φτάσανε εκεί που πήγανε. Εντάξει, πόσο μακριά φτάσανε. Και αργότερα ξαναγύρισαν πίσω με τόσο οργανωμένο στρατό. Όπως βλέπετε, λοιπόν, παιδιά, αν υπάρχει περίπτωση ο φίλος μας ο Βλάντιμιρ να είναι απόγονος κάποιου, είναι απόγονος Δωριαίων. Εντάξει, και αυτά που λένε για Ρους και Μους τα ακούω, τέλος πάντων. Λοιπόν, απλά οι Δωριείς εκεί πάνω κάποια στιγμή αναμίχθηκαν όντως με τους Vikings, εντάξει, και εκεί μετά άρχισαν να δημιουργούνται διασταυρώσεις με τους Ρους, διασταυρώσεις πάνω με τους Vikings, και έγινε ένας ψιλοχαμούλης. Γιατί μετά μπήκαν στο κόλπο και οι Φιλανδοί και οι Vikings, εντάξει, και όλες αυτές εκεί πέρα οι φυλές του Ραν, πώς λέγονται, τα οποία φυσικά όσοι ξέρουν από ιστορία και είναι καλύτεροι από μένα, μακάρι να ξέρουν και να είναι πιο καλοί από μένα, να με διορθώσουν και να μου το πούν. Αλλά έχω εντοπίσει και ομοιότητες μεταξύ της ελληνικής και της φιλανδικής γλώσσας, παιδιά. Ξέρετε πώς λένε, επειδή
έτυχε. Τώρα αυτό έτυχε επειδή μαθαίνω φιλανδικά. Ξέρετε πώς λένε οι Φιλανδοί? Πήγαν στις παραδουνάβιες χώρες, λέει ο Αντίμσοφτ. Και παραπέρα. Ξέρετε πώς λένε οι Φιλανδοί για φιλί Ρος, λες, λέει ο Νόμπατι. Για φιλί Ρος και όχι μόνο. Και όχι μόνο. Ξέρετε πώς λένε οι Φιλανδοί, παιδιά, το χαμόγελο? Το λέω αργά γιατί σε εσάς ο ήχος μου μεταφέρεται λίγο πιο αργά. Οι Φιλανδοί, παιδιά, το χαμόγελο το λένε χαμούλε. Μην μου λέτε μετά γιατί τα κάνεις αυτά. Λοιπόν, στο επόμενο βίντεο, Γιάννη, να βάλεις, λέει, τον σωστό τίτλο. Πραγματικά δεν ήθελα να ξεφύγουμε τόσο πολύ, αλλά μένω γιατί βλέπω ότι υπάρχει πάρα πολύ συμμετοχή, Γρηγόρη, και ο κόσμος το απολαμβάνει. Αλλιώς θα το είχα κλείσει ήδη, είναι σίγουρο αυτό. Ή έπρεπε πραγματικά να το κλείσουμε και να συνεχίσουμε με επόμενο τίτλο. Αυτό όμως δεν μας πειράζει καθόλου, διότι αυτό που είχαμε να πούμε για το βίντεο σχετικά με τα κουνούπια το έχουμε πει, οπότε εμείς προχωράμε, λέμε τα δικά μας και φυσικά στο μέλλον θα τα αναλύσουμε όλα. Γιώργο Βαρδί, κράτησε αυτή την ερώτηση. Λοιπόν, παιδιά, οι Φινλανδοί να λένε το χαμόγελο χαμούλε. Είναι απίστευτο, έτσι. Δηλαδή, από όλες τις λέξεις της γης τυχαίνει να το λένε αυτό. Δεν μπορεί να είναι τυχαίο. Λοιπόν, να δούμε λίγο αυτό που λέει ο Βαρδής, να το βαστάξουμε. Μήπως η Ρωσία είναι η υπερβόρεια χώρα που αναφέρεται ότι πήγαινε και ο Απόλλωνας? Λες, υπάρχει χώρα δίπλα στην Ρωσία, παιδιά, που έχει ένα όνομα το οποίο μοιάζει με το όνομα του Απόλλωνα? Αργά αργά. Χάμω κάτω και γέλιο. Αργά αργά. Δημήτρη, κράτησε αυτό που λες για τη Μεσημβρία. Υπάρχει λαός, για να απαντήσουμε στον Βαρδί. Θα τα κάνουμε φυσικά όλα αυτά και σε επόμενα βίντεο, γιατί πρέπει να τα ανακυκλώσουμε για να μένουν στη μνήμη. Υπάρχει χώρα δίπλα στη Ρωσία, περιμένω απάντηση, που το όνομά της να μοιάζει με το όνομα του Απόλλωνα? Περιμένω. Υπάρχει. Υπάρχει. Απλά είναι κομμένο. Σας δίνω λίγο χρόνο. Όποιος το βρει πρώτος και το απαντήσει. Και εντωμεταξύ εγώ θα διαβάσω αυτό που λέει ο Δημήτρης. Έχω καταγωγή από τη Μεσημβρία της Ανατολικής Ρωμυλίας, πλέον Βουλγαρία. Ο Όμηρος την αναφέρει την περιοχή από τότε ως Μεσημβρία και έχουν βρεθεί και νομίσματα 2.500 ετών με την επιγραφή Μεσημβρία. Θα το δούμε αυτό σε λίγο. Θα το δούμε. Κανείς? Κανείς? Ποια? Γρηγόρη, τι λες? Με ωμέγα και γιώτα, Πόλιν, η Αθηνά το βρήκε. Πολωνία. Εννοείται, παιδιά. Εννοείται. Και ας μας πούνε σήμερα στο κανάλι ότι είμαστε εμείς παράξενοι και τα βλέπουμε όλα ελληνικά. Εντάξει, παιδιά. Σχετικά με τη χώρα του Υπερβορρά, ποια ήτανε? Εκεί πρέπει να ψάξουν, παιδιά, οι αρχαιολόγοι. Το βρήκε και ο Γρηγόρης. Αλλά βιάστηκε και πληκτρολόγησε Πόλιν. Λοιπόν, ο Κώστας λέει δεν διάβασα το προηγούμενο σχόλιο του, αλλά οκ. Δεν μου ήρθε κάποιο σχόλιο. Πραγματικά δεν μου ήρθε. Και τι αν Φιλανδοί έχουν κοινές λέξεις αφού εμείς πήγαμε εκεί πάνω? Εννοεί προφανώς από ό,τι καταλαβαίνω, τι και αν έχουν οι Φιλανδοί κοινές λέξεις με τις δικές μας. Εμείς πήγαμε εκεί πάνω. Δεν το δέχονται όμως, Κώστα, αυτό. Δεν το δέχονται. Δεν το αποδέχονται οι αρχαιολόγοι ότι εμείς πήγαμε εκεί ή ότι επηρεάσαμε τους Φιλανδούς. Θα σας πω όμως σε λίγο καιρό ποιους επηρεάσαμε όντως. Εντάξει, από δίπλα και με απτές αρχαιολογικές αποδείξεις ποιους επηρεάσαμε, που είναι ακριβώς από δίπλα. Λοιπόν, Πολωνία, παιδιά. Να ξέρεις, δεν μου το εμφάνισε στο chat. Δεν μου το εμφάνισε, γι' αυτό και με το που το είδα το σχολίασα.
Λοιπόν, να ξέρεις, δεν αφήνω τίποτα να πέσει κάτω. Ό,τι γράφετε και το θεωρώ ότι πρέπει να σχολιαστεί, το σχολιάζω. Εντάξει, στο λέω αδερφικά, 100%. Πολωνία, παιδιά. Πολωνία. Όχι μόνο σκανδιναβικές χώρες. Εντάξει. Τώρα υπάρχει περίπτωση αυτό το ταξίδι του Απόλλωνα στην υπερβόρεια χώρα να ήταν και λίγο αλληγορικό. Με ποια έννοια? Αλληγορικό να έφτασε σε εμάς, αλλά να ήθελε να πει κάποιο ιστορικό γεγονός που συνέβαινε. Για παράδειγμα, υπάρχει περίπτωση ο Απόλλωνας να συμβολίζει π.χ. ελληνικές φυλές που απλά ανεβοκατέβαιναν. Υπάρχουν ακόμα και σήμερα και υπήρχαν μέχρι πριν από 100 χρόνια κάποιες φυλές στην Ελλάδα, π.χ. συγκεκριμένα, οι οποίες με τα ζώα τους ανεβοκατεβαίνουν την Ευρώπη. Υπάρχουν. Ο Γιώργος λέει, τι λες τώρα? Υπάρχουν φυλές στην Ελλάδα, π.χ. οι Σαρακατσάνοι ή οι Βλάχοι, που με τα ζωάκια τους ανεβοκατεβαίνουν τα βουνά και φτάνουν μέχρι τη Ρουμανία. Και αν φτάναν μέχρι τη Ρουμανία ήταν δύσκολο να φτάσουν μέχρι την Πολωνία. Ήταν πολύ δύσκολο, πιστεύετε? Καθόλου, έτσι? Καθόλου. Σωστά? Και όπως ξέρουμε, φυσικά δεν ήταν μόνο αυτοί. Υπάρχουν κι άλλοι. Αυτό που λες, Γιώργο, με την Πολωνία, είναι ότι έπαθες πλάκα, είναι αναμενόμενο. Εντάξει, διότι θα δεις σε λίγες μέρες και με την Κροατία που θα ανεβάσω. Όποιος δεν το έχει δει, παιδιά, μπέστε στο κανάλι και πατήστε ορισμός υπενθύμησης, εντάξει, εκεί που λέω ότι το όνομα της Κροατίας είναι 100% αρχαίο ελληνικό. Αυτό που λες για την Πολωνία δεν πιστεύω πως είναι εξελληνισμένο Πόλσκα. Το ότι το Πόλσκα το κάνανε οι Έλληνες Πολωνία. Εντάξει, εγώ πιστεύω ότι η ελληνική γλώσσα, όσο και να προσπαθούν να την διαστρεβλώσουν, κάτι έχει πάντα να δώσει. Και λέει ο Nobody τώρα, αν το Ιαπωνία είναι αναγραμματισμός του από Ιωνία. Πολύ μακριά γεωγραφικά, αλλά επειδή είπες για την Λεμουρία, εντάξει, επειδή είπες για την Λεμουρία πριν, η Ιαπωνία υπάρχει ενδεχόμενο να ήταν κομμάτι της Λεμουρίας και όχι υπάρχει ενδεχόμενο, έχουν βρεθεί και εκεί μεγαλυθικές κατασκευές που είναι χωρίς κονίαμα, οπότε ναι, ισχύει αυτό με την Ιαπωνία. Απλά δεν ξέρω για το από Ιωνία, άμα είναι αναγραμματισμός του τέτοιο. Σαν γεωγραφική περιοχή μπορεί να ήταν, σαν Ιαπωνέζοι όχι, δεν έχουν καμία σχέση φυσικά. Τώρα, για τους Αϊνού όμως, Αϊνού, Ιωνία, Αϊνού, Ιωνία, από Ιωνία, από αυτό να έγινε, εντάξει, υπάρχει πολύ μεγάλο ενδεχόμενο. Απλά οι Ιάπωνες τους έκαναν τους δικούς μας εκεί πέρα, τους πετσόκοψαν και τους αφομοίωσαν και οι Ιάπωνες, όπως τόσες άλλες φυλές πάνω στον πλανήτη. Είναι λες και ήταν οι Έλληνες εδώ πέρα από πάντα, ρε παιδί μου, σε αυτό το πλανήτη, και ήρθαν εξωγήινοι και φέρανε άλλους και άρχισαν να μας ενοχλούν. Ήταν όμως λες και ο πλανήτης ήταν full Ελλάδα, εντάξει, full όλος Ελλάδα, και άρχισαν ξαφνικά να μας φτάνουν από τα μήκη του διαστήματος διάφορες φυλές και να μας ενοχλούν. Εγώ αυτό σαν να αντιλαμβάνομαι. Λοιπόν, αλλά επειδή τα έχω σημειώσει όλα, όσα είπατε παιδιά, θα τα κρατήσουμε και για την Ιαπωνία, αγαπητέ φίλε Nobody, διότι δεν αφήνουμε, είπαμε, τίποτα να πέσει κάτω. Λοιπόν παιδιά, γιατί προχώρησε και η ώρα, πιστεύω πως ήταν μια καταπληκτική και επικοδομητική συζήτηση.
Τα πρώτα 25 λεπτά για όσους μπήκατε τώρα είναι για τα κουνούπια. Εντάξει. Τα πρώτα 25 λεπτά. Έχει περάσει μια μισή ώρα σχεδόν. Τα υπόλοιπα αφορούν Μακεδόνες, Πολωνίες, καταγωγές, ιστορίες, αρχαίες Ελλάδες και ούτω καθεξής. Να το ξέρετε. Θα το γράψω και κάτω από την περιγραφή για τους καημενούλιδες που θα μπουν στην ουσία να δούνε για τα κουνούπια, να ξέρουν και τι άλλο έχει το βίντεο. Εντάξει. Λοιπόν, γιατί είναι θα ήταν άδικο για αυτούς. Ο Γιώργος λέει: στην Ιαπωνία υπάρχει μια φυλή που λέγεται Ανόη, είναι ναι, οι Αϊνού, και υποστηρίζουν πως κατάγονται από τους Έλληνες μέχρι και σήμερα. Δεν ξέρω αν το υποστηρίζουν. Ξέρω σίγουρα ότι έχουν διάφορα χαρακτηριστικά σαν τα δικά μας. Εντάξει. Λοιπόν, και λέει ο Nobody να σου πω και το άλλο το οποίο σηκώνει βίντεο. Νομίζω θα περιμένω το σχόλιο σου. Λοιπόν, για να ετοιμαστώ σιγά σιγά παιδιά να φτάσουμε προς το τέλος του σημερινού μας βίντεο. Είπαμε πάρα πολλά και πάρα πολλά ακόμα θα πούμε και στα επόμενα, διότι ο Γιώργος λέει να είσαι πάντα καλά. Για να ρε, καλό βράδυ, περιμένουμε επόμενο live. Να είσαι καλά Γιώργο, καλό βράδυ από μένα. Λοιπόν, απλά περιμένω να δω τι έχει να μου πει ο Nobody, να μου θέσει. Κώστας, ο Βαρσάμις λέει: τερακότα. Οι Ιάπωνες αναφέρθηκαν ότι βρέθηκαν με ψηλούς άνδρες ξανθούς με γένεια. Τι νομίζετε, ότι δεν φτάσανε τα καμάρια μας στην Κίνα, Ιαπωνία? Όχι μόνο φτάσανε Κώστα, μετά τον Μεγαλέξανδρο, πριν τον Μεγαλέξανδρο ήταν εκεί. Πολύ πιο πριν. Θα κάνεις και ένα βίντεο, λέει, για το καθένα ξεχωριστά, γιατί δεν φτάνει ο χρόνος. Τα έχω σημειώσει όλα, Αθήνα, να ξέρεις. Τα έχω σημειώσει όλα. Και πάμε στο Nobody, αυτό που σας έλεγα πριν που το κράτησα. Το όνομα Ιορδάνης είναι αναγραμματισμός του ονόματος Ηριδανός, το οποίο είναι επίγειο ή ισοσταμένο ποτάμι στην Αθήνα και απόγειο ποτάμι στα αστέρια. Η απόδειξη είναι στη Θεογονία του Ισιώδου. Και με αυτό πιστεύω, παιδιά, θα κλείσουμε. Ναι. Πρόκειται για αναγραμματισμό ξεκάθαρα, παιδιά, του Ηριδανού. Τον Ηριδανό τον εντόπισε, ποιος ήταν να δεις, το όνομα του τελειώνει σε Όπουλος, νομίζω, σε Όπουλος τελειώνει. Τον εντόπισε ο Παπαμαρνόπουλος. Τον εντόπισε κάτω από την Αθήνα. Εντάξει, ότι περνάει νομίζω κάτω από το Σύνταγμα. Θα το πούμε και αυτό. Το σημειώνω για τον Ηριδανό. Λοιπόν, διότι πραγματικά είναι πολύ ενδιαφέρον το ζήτημα του Ηριδανού και τεράστιο. Και μπράβο σου Nobody που για άλλη μια φορά ασχολείσαι με τους αναγραμματισμούς των λέξεων, όπως και εγώ. Μ' αρέσουν πάρα πολύ, όπως και οι τιμολογήσεις. Λοιπόν, παιδιά, με αυτά και με αυτά ήρθε η ώρα να πούμε καλό βράδυ και καλή νύχτα. Όλα τα θέματα, παιδιά, που θίχτηκαν μετά το 25 λεπτό θα τα πούμε και σε επόμενο επεισόδιο. Ήδη βάζω το δεξί μου χέρι στο ποντίκι. Θα παρατηρήσετε πως αυτό συμβαίνει όταν θέλω και πρέπει αναγκαστικά να τελειώσω. Αν δεν σας είναι κόπος και δεν βαριέστε και να πάρει μπρος αυτός ο βλάκας ο αλγόριθμος, πατήστε το κύριο το κουμπάκι που λέει like και αφήστε κάτω κάνα σχόλιο, γιατί όσο πιο πολλά σχόλια αφήνετε τόσο πιο πολύ ο αλγόριθμος παίρνει μπρος. Και πριν κλείσω να σας πω ένα μεγάλο μπράβο όλους σας, διότι πραγματικά μπορεί να είμαστε 2.500, άλλος έχει 200.000, αλλά νομίζω ότι αυτοί οι 2.500 πραγματικά είστε όλοι ένας και ένας, πραγματικά, διότι κάθε φορά που κάνω live βλέπω ότι όλο και περισσότεροι μπαίνετε και συμμετέχετε με πάρα πολύ όμορφο τρόπο και σας τιμάει αυτό, διότι βοηθάτε να έχουμε ένα επίπεδο ανεβασμένο, ασχέτως αν είμαστε 10, 15, 20 άτομα και τα λέμε μεταξύ μας. Αυτό δεν έχει καμία σημασία. Και λέει ο Κώστας, είναι αυτό, Κώστα, που είπες τώρα, είναι ότι πρέπει για κατακλείδα. Τι καταλάβαμε τελικά? Ότι πρέπει να διαγράψουν την ιστορία. Μόνο να τη διαγράψουν. Μόνο να την διαγράψουν, να τη σβήσουν
και να την καθαρογράψουν. Αλλά ποιοι θα την καθαρογράψουν δεν ξέρω. Ποιοι θα είναι αυτοί. Ας είναι. Την γράφουμε εμείς εδώ μεταξύ μας όσοι είμαστε 70, 80, 100, 200 στα live. Συν όποιοι άλλοι μπαίνουν αργότερα και τα παρακολουθούν όταν έχουν τελειώσει τα live μας. Δεν έχει καμία σημασία. Σημασία έχει, παιδιά, ότι αν μπαίνετε στα live όπως και σήμερα, μπορεί να θίξω ένα θέμα και να ασχοληθείτε με αυτό και να το αναλύσουμε, και μπορεί στο τέλος να καταλήξουμε να συζητάμε άλλα θέματα και πράγματα που απασχολούν το μυαλό σας. Σε κάθε περίπτωση, όπως πάντα, σας προτείνω να σημειώνετε όσα συζητάμε, διότι είναι πολύ σημαντικά και για τα επόμενα βίντεο. Λοιπόν, η Αθηνά λέει για ποιο λόγο να διαγράψουν, γιατί τη φοβούνται. Έτσι ακριβώς. Ακριβώς έτσι. Και με αυτόν τον επίλογο, παιδιά, και πάλι σας ευχαριστώ όλους που ήσασταν εδώ. Πατήστε το κουδουνάκι, παιδιά, όπως λέει και ο φίλος μου ο Κοσμάς, ο Ντάντεκ. Το κουδουνάκι, χτυπήστε το και βάλτε όλες οι ειδοποιήσεις για να μην χάνετε, γιατί πραγματικά κάνω πλέον πάρα πολλά, μα πάρα πολλά live, οπότε είναι καλό να βλέπετε όλα τα βίντεο και να συμμετέχετε. Ο Nobody λέει, λες οι επιτηρητές για τη νέα ιστορία να είναι ανώτερα όντα? Αν είμαστε εμείς, ακόμα και 10 να είμαστε, είναι προτιμότερο να το πιστέψουμε αυτό, αγαπητέ μου φίλε Nobody. Λοιπόν, παιδιά, από την θετική ντοπαμίνη, καλό βράδυ και πιστεύω να τα ξαναπούμε πάρα μα πάρα πολύ